Καλησπέρα μάγκες μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά και στο τελευταίο αυτό βίντεο για το 2025 μετά από ένα σχόλιο ενός φίλου του καναλιού μας για το recession σκέφτηκα να δούμε τους 7 δείκτες οι οποίοι μπορούν να προμηνύουν κάποιο recession. Μετά στο τέλος θέλω να δούμε και άλλους 4 που δεν είναι τόσο βαρβάτα indexed που βλέπει π.χ. το Fed. Είναι π.χ. σαν το Stripper Index, θα το δούμε όμως, είναι πολύ ωραία και τα 4. Πάμε όμως λίγο να δούμε αυτό και υπάρχει και σίγουρα ένα ακόμα βιντεάκι που θα κάνω που ο φίλος του καναλιού μας είπε και για τα υπερκέρδη των τραπεζών και αν θυμάμαι καλά και για τα αμυντικά stocks, θα το δούμε όμως όχι σήμερα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τη σειρά τα πρώτα 7 και να τα δούμε από το πιο σημαντικό στο πιο χαλαρό και μετά να βάλουμε τα άλλα 4 τα ωραία. Τα πρώτα μας 7 θα το ξεκινήσουμε με το Inverted Yields, γενικά τα Treasury Yields Curve και καλά κάνει μια κούρβα. Γενικά γνωρίζουμε πως όταν θέλεις να κλειδώσεις τα χρήματά σου σε ορισμένα κρατικά ομόλογα για ένα δεκαετές συμβόλαιο θα περιμένεις και θα θέλεις μια καλύτερη απόδοση από ό,τι θα ήθελες ή θα περίμενες καλύτερα από το διετές. Το φυσιολογικό ποιο είναι? Είναι το συμβόλαιο που έχεις κάνει με τα κρατικά ομόλογα το δεκάχρονο να έχει πολύ μεγαλύτερη απόδοση από το δίχρονο. Λογικό. Όμως, τι γίνεται όταν έρχεται αυτό το inversion? Αυτό το inversion συμβαίνει όταν έχουμε μεγαλύτερη απόδοση στα διετή από ότι στα δεκαετή ομόλογα, κρατικά κυρίως είναι αυτό. Επομένως, τι προμηνύει αυτό, τι βλέπουμε, δηλαδή η αγορά τι πιστεύει? Η αγορά πιστεύει πως έρχεται επιβράδυνση ή πως στο μέλλον θα πέσουν πάρα πολύ τα επιτόκια. Τώρα που ρίχνουμε τα επιτόκια, αν τα ρίξουν και πάρα πολύ, αν και πιστεύω πως πρέπει να τα ρίξουμε, αλλά όχι κατευθείαν στο 2%, θα υπάρξει πρόβλημα επειδή θα δούνε μακροπρόθεσμη επιβράδυνση και άμα υπάρξει αυτό το inversion θα έχουμε θέμα με την απόδοση του διετές με του δεκαετές. Επίσης, οι τράπεζες δανείζονται βραχυπρόθεσμα και δανείζουν μακροπρόθεσμα. Ελπίζω να το καταλαβαίνουμε αυτό. Δανείζονται βραχυπρόθεσμα από πού? Από το Fed και δανείζουν μακροπρόθεσμα από πού? Στους καταναλωτές. Όταν έχουμε αυτή την κούρβα, στις τράπεζες δεν τους συμφέρει να δανείζουν γιατί σφίγγει το credit. Επίσης, το ωραίο σε αυτό είναι πως ιστορικά οποιοδήποτε recession, κάθε recession, όλα τα recession στην Αμερική μετά το 50, τη δεκαετία του 50, είχαμε inversion 6 με 12, 24, καλύτερα 6 με 24 μήνες πριν από αυτό το recession. Λογικά θα σας έχω και φωτογραφίες μπροστά σας. Όμως το σημαντικό ποιο είναι? Το inversion, δηλαδή το ανάποδο στην απόδοση του διετές με του δεκαετές συμβολέου με τα κρατικά ομόλογα, δεν φέρνει αυτό το recession, δηλαδή το inversion δεν προκαλεί recession. Το inversion προβλέπει με έναν τρόπο το recession επειδή αντικατροπτίζει κάθε προσδοκία της αγοράς. Γιατί ξέρουμε το stock market είναι μελλοντικό, είναι η προσδοκία, όπως και εμείς αγοράζουμε ένα stock με την προσδοκία στο μέλλον να ανέβει η τιμή. Δεν είναι ότι τώρα είναι πάνω εκεί η τιμή και το αγοράζουμε σε αυτή την ανώτερη τιμή. Είναι η προσδοκία της αγοράς πάντα. Πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο είναι κάτι πολύ απλό. Είναι η πτώση του Leading Economic Indicator. Θα το δείτε LEI. Λογικά θα έχω εμφανίσει και φωτογραφίες. Μέσα σε αυτό το indicator λογικά θα το ξέρετε αρκετοί ή μερικοί πως αυτός ο indicator περιλαμβάνει νέες παραγγελίες από τη βιομηχανία, η καταναλωτική εμπιστοσύνη, αυτό το consumer confidence που μπορεί να έχετε δει στο Forex Factory, αυτό είναι μέσα κιόλας. Ή και κάτι πιο γενικά, π.χ. πώς θα πάει το stock market, το credit spreads. Γενικά όταν έχουμε μία πτώση μήνες, πώς λέμε ότι το market πρέπει να πέφτει 2 quarters, 6 μήνες, δηλαδή μισό χρόνο για να μπούμε σε recession, κάτι τέτοιο. Πάει με το Leading Economic Indicator. Αυτό είναι απλά είναι πιο εύκολο να το λέμε
ότι πέφτει το market 6 μήνες από το να πει σε κάποιον ότι φταίει το LEI, που να ξέρει ο άλλος τι είναι το LEI. Έπειτα έχουμε, θα φάω κράξιμο τώρα για αυτό που θα πω, το σφίξιμο νομισματικής πολιτικής από το Fed. Ο Powell, γιατί αν και με κράζετε ότι κράζω τον Powell, καλά κάνουμε που τον κράζουμε, αλλά δεν θα πω για τον Powell. Όταν το Fed ανεβάζει πολύ γρήγορα τα επιτόκια, τώρα που γίνει τις προάλλες, στον κορονοϊό που ανέβηκαν τα επιτόκια και μετά άρχισαν να πέφτουν, ή παύλα και όταν γίνεται απόσυρση ρευστότητας. Πώς το Fed κάνει απόσυρση ρευστότητας? Με το quantitative tightening. Έχουμε κάνει βιντεάκι πολύ ωραίο στο παρελθόν με το quantitative tightening και το easing. Τώρα 1η Δεκεμβρίου, αν θυμάστε καλά, είχαμε ending, είχε σταματήσει η απόσυρση ρευστότητας. Λογικά θα το θυμάστε, το είχα αναφέρει και εκεί πέρα, το είχα αναφέρει και άλλες φορές. Επομένως, όταν ανεβάζουμε τα επιτόκια, όταν το Fed ανεβάζει τα επιτόκια και αρχίζει και μικραίνει το balance sheet του, δηλαδή, τι να πω, τα υπάρχοντα του Fed, να το πω έτσι απλά, επομένως αποσύρει ρευστότητα, άρα έχουμε quantitative tightening, τότε έχουμε λίγο πρόβλημα με το recession, αρχίζει να ξεκινάει. Δηλαδή, τι μειονεκτήματα μπορεί να έχει αυτό? Πέφτει η επενδυτική δραστηριότητα, η κατανάλωση με δάνειο επειδή δεν δανείζουν γιατί είναι πάρα πολύ ακριβά τα δάνεια, και με το quantitative tightening φεύγει το liquidity από τις αγορές. Επομένως έχουμε ένα αρκετά μεγάλο πρόβλημα. Πώς να το βλέπουμε αυτό? Είναι πως οποιαδήποτε ύφεση, οποιαδήποτε recession, καλό το ίδιο πράγμα είναι, ξεκινάνε πάντα όταν το Fed, όταν ο Powell ξεκινάει και αυξάνει τα interest rate και αρχίζει και τυπώνει χρήμα, λες και... Δεν συνεχίζω. Αυτό τέλος πάντων, όταν αυξάνουν τα επιτόκια. Έπειτα το τέταρτο, αν και εντάξει είναι υποκατηγορία, επομένως δεν θα πολύ ασχοληθούμε με αυτό, είναι τα credit spreads. Απλά σας το αναφέρω. Όταν ανοίγει το spread, όταν ανοίγει η διαφορά απόδοσης, π.χ. στα κρατικά ομόλογα ή στα εταιρικά, ξέρω εγώ, ειδικά για τα high yields είναι αυτό. Γενικά όταν ανοίγουν αυτά τα spreads, τι πρέπει να ξέρετε, λογικά θα σας έχω αφήσει και φωτογραφίες τώρα, πως η αγορά π.χ. φοβάται για defaults. Τι είναι το default? Για όποιον δεν το ξέρει, είναι χρεοκοπία, ας το πούμε. Τα default swaps που είχαμε στην ταινιούλα εκεί πέρα που σας είχα πει για το 2008, που είχαν ποντάρει με τις τράπεζες σε default swaps. Σε default swaps για τα real estate, αυτό είναι. Π.χ. να μην μπορέσει, π.χ. η Ελλάδα που έκανε default, που δεν μπόρεσε να αποπληρώσει το χρέο της, αυτό είναι το default. Χρεοκοπία, απλά, όχι χρεοκοπία, μια άλλη λέξη. Επίσης, όταν ανοίγουν τα spreads, να ξέρετε πως το χρήμα γίνεται πιο ακριβό. Αυτά τα δύο να ξέρετε πως φοβόμαστε για default και το χρήμα είναι πιο ακριβό. Δεν θα μείνω παραπάνω στα credit spreads. Έπειτα στο πέμπτο έχουμε την πτώση των εταιρικών κερδών. Για τα earnings προφανώς. Όταν π.χ. οι εταιρείες βλέπετε στο Yahoo Finance ή οπουδήποτε αλλού με τα stocks και βλέπετε πως τα forecast τους δηλαδή, να το πω και στα ελληνικά, το τι πιστεύει κάθε εταιρεία για τα εισοδήματα που θα έχουν στο επόμενο quarter, στο επόμενο τρίμηνο, όταν αυτά τα forecast πέφτουν, σημαίνει πως έχουν προβλήματα, βλέπουν προβλήματα οικονομικά. Επίσης, τι άλλο μπορεί να βλέπουμε? Με αυτό μπορεί να βλέπουμε το πάγωμα προσλήψεων, αυτό το new job openings που βλέπουμε στο Forex Factory, αυτό όταν πέφτει έχουμε θεματάκι. Στο έκτο, κρατώντας από πάνω τις προσλήψεις που σας είπα, είναι όταν έχουμε πτώση στην αγορά εργασίας, δηλαδή όταν ανεβαίνει η ανεργία και το jobless claims, το unemployment claims, unemployment rate, jobless claim, όταν αυτά ανεβαίνουν και έχουμε πτώση στις ώρες εργασίας που δουλεύει κάποιος, υπάρχουν indicator για αυτό το συγκεκριμένο, και για τις προσλήψεις, το job creation, θα το έχετε δει και αυτό το Forex Factory, είναι καλό να τα γνωρίζουμε αυτά. Έρχεται ύφεση γενικά. Τώρα, όχι, θα έλεγα πάλι για τον Powell που έλεγε για την οικονομία, είχαμε τον Οκτώβριο 150
θέσεις είχαμε χάσει και τώρα κερδίσαμε 65 και είμαστε τέλεια. Κάτι τέτοιο, τέλος πάντων. Και το τελευταίο, εντάξει, αυτό είναι πιο καθημερινό, το 7ο θέλω να σας πω, είναι το ότι απλά, και αυτό το βρίσκεται και με το δεύτερο που σας είπαμε, το LEI, επειδή είναι μείωση κατανάλωσης, αυξάνουν ο πληθυσμός, ο λαός αυξάνει την αποταμίευση, δεν σκορπάνε χρήματα, επομένως πάει ακριβώς από πάνω μείωση κατανάλωσης. Πέφτει το real estate, παγώνει, δεν έχει ο κόσμος να πληρώσει, τα δάνεια είναι πάρα πολύ ακριβά που θα πας να πληρώσεις σπίτι. Επίσης υπάρχει με την πίστοση, δεν μπορεί ο κόσμος να πληρώσει τα δάνεια από τις κάρτες τους, τις κάρτες, οποιαδήποτε κάρτα χρωστάει στην τράπεζα και δεν μπορεί να τα πληρώσει γιατί δεν έχει χρήματα, δεν έχει δουλειά, έχει ανεβεί το κόστος δανεισμού, πολλά είναι αυτά. Τώρα πάμε όμως στα ωραία. Πάμε λίγο στα ωραία να δούμε π.χ. Έχουμε 4. Ξεκινάμε με το πιο ωραίο. Αυτό είναι το Stripper Index. Προφανώς πάρα πολύ ωραίο. Ανεπίσημο και καλά. Ψευδοδείκτη, ψευδοεπιστήμη θα το πει κανείς. Όντως έχει πολύ μεγάλη βάση. Γιατί όταν τα tips πέφτουν στα strip clubs, οι πελάτες δεν έχουν τόσο διαθέσιμο εισόδημα, επομένως όταν δεν έχεις τόσο διαθέσιμο εισόδημα θα αρχίσεις να κόβεις πρώτα τα μη απαραίτητα έξοδα. Που τα tips σε αυτούς τους χώρους συγκεκριμένους είναι ένα μη απαραίτητο έξοδο, θα έλεγε κανείς. Επομένως βλέπεις ότι η οικονομία επιβραδύνεται. Γιατί όμως ισχύει κάτι τέτοιο όμως, που είναι όντως πάρα πολύ καλό indicator, γιατί σαν χώροι και σαν επιχειρήσεις πληρώνουν σχεδόν αποκλειστικά με μετρητά. Επομένως, τι δείχνει αυτό? Δείχνει πως οι άνθρωποι που πηγαίνουν εκεί, που συνήθως είναι οι λεγόμενοι white-blue collars είναι στο γραφείο, blue collars είναι στην οικοδομή, είναι χειρονακτική εργασία αν θυμάμαι καλά το blue collars, ή π.χ. Στα sales, αυτοί έχουν πολλά bonuses, που τα bonuses συνήθως είναι μετρητά. Επομένως, όταν μειώνονται τα μετρητά, επομένως μειώνεται το bonus, μειώνεται το overtime, μειώνεται το liquidity, ρευστότητα, σημαίνει πως δεν έχουν αυτά τα μετρητά, ώστε αυτοί οι πελάτες που πηγαίνουν σε αυτούς τους χώρους δεν έχουν χρήματα για να δώσουν tips, άρα όταν πέφτουν τα tips, όντως έχουμε θέμα. Επειδή πέφτουν τα bonuses, πέφτει το overtime, πέφτει το liquidity γενικά και στις επιχειρήσεις, άρα δεν έχει ο κόσμος να δώσει tips. Τώρα θα μου πείτε γιατί δεν είναι αυτές πάνω με το POS. Τέλος πάντων, πάμε στο δεύτερο, που είναι και αυτό ωραίο. Ωραίο, είναι έξυπνο. Δεν είναι τόσο ωραίο, δεν είναι τόσο χαβαλετζίδικο, είναι ωραίο. Lipstick Index ονομάζεται αυτό. Γενικά τι είναι αυτό? Ξέρουμε πως στον άνθρωπο αρέσει η πολυτέλεια. Όμως όταν δεν έχει χρήματα, σας εξηγώ λίγο πως είναι να το σκέφτεσαι το συγκεκριμένο. Όταν δεν έχεις χρήματα, δεν έχεις χρήματα για αυτές τις πολυτέλειες. Ποιος είναι το καλύτερο on, θα το πω έτσι, το καλύτερο on για να πάμε να δούμε για την πολυτέλεια και το τι ξοδεύει, είναι οι γυναίκες. Επομένως, όταν πέφτει η κατανάλωση σε προϊόντα υψηλού κόστους, πολυτελείας κιόλας, π.χ. τσάντες, κοσμήματα, δεν ξέρω τι άλλο αγοράζουν, και αυξάνονται π.χ. οι πωλήσεις σε μικροπολιτέλειες, π.χ. τα κραγιόν, αυτά που βάφουν τα μάτια, βλεφαρίδες, δεν θυμάμαι τώρα πώς τα λένε. Όταν αυτά οι μικροπολιτέλειες ανεβαίνουν και πέφτουν οι μεγάλες αγορές, σημαίνει πως το διαθέσιμο εισόδημα έχει πέσει. Επομένως δεν έχουν χρήματα για αυτές τις πολυτέλειες και πάνε μέσω ψυχολογίας, δηλαδή είναι αυτές οι μικροψυχολογικές αγορές, αυτά τα καλλιτικά τέλος πάντων, που ναι μεν είναι πολυτέλεια, αλλά δεν είναι σαν τις βαριές αγορές, τσάντες, κοσμήματα και αυτά, τι άλλο αγοράζουν. Επίσης, το τρίτο, αυτό είναι έξυπνο, το τρίτο είναι πολύ έξυπνο. Είναι το χαρτόκουτο, είναι χαρτόκουτο index. Cardboard box index θα το δείτε. Όντως υπάρχει αυτό, λογικά θα το εμφανίσω κάπου να το βρω. Είναι με τα χαρτόκουτα, είναι ακριβώς ό,τι πιστεύετε. Είναι η ζήτηση
από οποιονδήποτε, e-commerce, εταιρείες, μεταφορές, καταναλωτές, ό,τι μπορείτε να σκεφτείτε. Είναι η ζήτηση για χαρτόκουτα. Φαίνεται περίεργο, αλλά θα σας εξηγήσω τώρα γιατί είναι. Όταν πέφτει η ζήτηση για τα χαρτόκουτα, σημαίνει πως λιγότερα προϊόντα αποστέλλονται. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις πουλάνε λιγότερα, άρα έχουμε πτώση στη βιομηχανική δραστηριότητα. Δηλαδή, αυτά που σας είπα, τα logistics, η e-commerce από το διαδίκτυο, βιομηχανίες, οτιδήποτε μπορεί να σκεφτείτε, όταν δεν αγοράζουν χαρτόκουτα, γιατί όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να αγοράσεις πρώτα χαρτόκουτα και μετά να πουλήσεις. Επομένως, μπορείς να το δεις σαν λίγο δεύτερο χρόνο. Θα έχουν πέσει οι πωλήσεις και μετά θα δεις σε δεύτερο χρόνο ότι δεν αγοράζουν πια χαρτόκουτα. Δεν έχουν αρκετές πωλήσεις, δεν αγοράζουν το ίδιο ποσοστό από χαρτόκουτα. Είναι πολύ καλό αυτό και ας φαίνεται λίγο παιδικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τέλος, έχουμε κάτι το απλό και το λογικό, αλλά είπα να το αναφέρω. Είναι οι πωλήσεις μεταχειρισμένων αυτοκινήτων. Όταν π.χ. το Fed, δεν λέω ποιος, όταν το Fed αυξάνει π.χ. τα επιτόκια ή αρχίζει να μου τυπώνει 42% των χρημάτων της Αμερικής μέσα σε λίγους μήνες, π.χ. δεν λέμε ποιος, θα μας κράζουν πάλι στα σχόλια. Αυτό τι κάνει. Έχουμε αύξηση στο inflation, στον πληθωρισμό και έχουμε και αύξηση στον δανεισμό. Είναι πιο ακριβό να δανειστείς. Επομένως, από τη στιγμή που τα νέα αυτοκίνητα είναι πιο ακριβά από τα μεταχειρισμένα, λογικό, ο κόσμος δεν μπορεί να αγοράσει νέα αυτοκίνητα, επομένως πάει στα μεταχειρισμένα. Τι δείχνει αυτό? Δείχνει πως ή έχουμε υψηλά επιτόκια ή πέφτει το διαθέσιμο εισόδημα, επομένως οι καταναλωτές θα αποφύγουν να αγοράσουν το καινούριο αυτοκίνητο και θα πάνε στα μεταχειρισμένα. Και είναι λογικό αυτό. Και γενικά, για να κλείσω κιόλας, τα 7 πρώτα είναι όντως σοβαρά, είναι που χρησιμοποιούνται, είναι δείχτες, βαρβάτη δείχτες, ειδικά τα 4 πρώτα που σας ανέφερα. Μετά εντάξει πέφτει λίγο η απόδοση και η σημαντικότητα. Ή καλύτερα γενικοποιούμε μετά, ειδικά στο 7ο, ήταν η γενικοποίηση του δευτέρου. Η γενικοποίηση του 7ου ήταν το LEI που είδαμε το δεύτερο κατά σειρά. Τα 4 μετά εμένα μ' άρεσαν και είπα να σας τα αναφέρω γιατί σίγουρα θα άρεσαν, πιστεύω τουλάχιστον ότι θα σας άρεσαν και εσάς και όντως ισχύουν αυτά και ας ήταν λίγο περίεργα, εκτός από το used cards, εκτός από τα μεταχειρισμένα, το χαρτόκουτο ήταν λίγο περίεργο, με τα καλλυντικά μπορεί να το περίμενε κανείς και το γνωστό και το πολύ αγαπημένο μας με τα στριτιτζάδικα. Λες και είπαμε καμιά μεγάλη βρισιά, δεν ξέρω, πολύ λεπτεπίλεπτοι έχουν γίνει τελευταία. Αυτά ήθελα να σας πω. Πιστεύω να σας άρεσε και πραγματικά πιστεύω πως ειδικά τα πρώτα 7 να τα χρησιμοποιείτε, τα επόμενα 4 να τα βλέπετε, είναι ωραίο και θα τα πούμε λογικά από τον καινούριο χρόνο με βιντεάκι για τα stocks. Λογικά. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα, θα δούμε. Επομένως, αυτά θα σας πω. Καλή χρονιά και θα τα πούμε στον επόμενο χρόνο. Καλή συνέχεια.